ότι αυτά τα δεδομένα μας πλέον δεν είναι ελληνικά. Ό,τι και να είναι, δεν μπορώ να αλλάξω και χώρα. Παγκοσμίως ξέρουμε, μας ξέρουνε. Έκανα κάτι, γράφτηκε αυτό σε πρόγραμμα κοινωνικής δικτύωσης, στο Facebook το πιο φημισμένο. Επομένως, αυτό παγκοσμίως έχει καταγραφεί. Δεν μπορώ να αλλάξω και χώρα. Πραγματικά έχουμε μια επανάσταση εδώ, μια αλλαγή παραδείγματος. Ότι μπορεί να είσαι στο πιο παγκοσμιαίο σημείο του πλανήτη, ταυτόχρονα όμως να είσαι πολίτης του παγκόσμιου δικτυωμένου κοινωνικού χώρου. Με την έννοια ότι ξέρουν κάποιοι, αυτοί που ελέγχουν το σύστημα κοινωνικής δικτύωσης, κυρίως στις ΗΠΑ μιλάμε μέχρι σήμερα, ξέρουν τι έχεις κάνει, που έχεις πάει μέσα στο διαδίκτυο, σε αυτό το σύστημα δικτύωσης. Και πολλές φορές έχουμε και ελλειπή δικαστική προστασία, γιατί άλλα συστήματα προστασίας νομικών δικαιωμάτων και πολιτικών δικαιωμάτων υπάρχουν στις ΗΠΑ, άλλα στην Κίνα, άλλα στην Ελλάδα. Πραγματικά λοιπόν είμαστε ίσως εγκλωβισμένοι ή φυλακισμένοι, θα λέει κανείς, σε ένα ψηφιακό περιβάλλον. Βέβαια, αυτός ο εγκλωβισμός, ο ψηφιακός εγκλωβισμός ισχύει για αυτούς που έχουν πρόσβαση σε αυτό το μηχανισμό και δεν έχουν, ας πούμε, άλλου είδους προβλήματα βιοποριστικά ή επιβίωση, όπως ας πούμε στην υποσαχάρια Αφρική ενδεχομένως. Αλλά μιλάμε όντως για τους πολίτες του δυτικού κόσμου ή των αναπτυσσόμενων χωρών, εν πάση περιπτώσει, που έχουν πρόσβαση σε αυτά τα συστήματα. Διότι αν κάποιος δεν έχει τροφή ή νερό, προφανώς δεν έχει πρόσβαση και στο διαδίκτυο. Σίγουρα όμως η τάση είναι πλέον να εγκλωβιστεί όλος ο κόσμος με το διακύβευμα της ασφάλειας. Δεν ξέρω όμως αν τελικά επιτυγχάνεται και αυτή η ασφάλεια με τη μέγιστη επιτήρηση. Μάλιστα. Νομίζουμε ότι ήσασταν πολύ κατατοπιστικός μέσα στα νέα δεδομένα, μέσα στα νέα δρόμενα αυτής της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Ίσως έχουμε και άλλες ερωτήσεις. Αν σε επόμενη εκπομπή θα θέλατε να έρθετε για να μας τις καλύψετε. Με πολύ χαρά και ενδιαφέρον, γιατί μέσα από το διάλογο και την επικοινωνία και με τους τηλεθεατές μας όλοι μαθαίνουμε καινούργια πράγματα και διευρύνουμε τους οριζόντες μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που ήσασταν και σήμερα κοντά μας. Στην οθόνη σας βλέπετε την ηλεκτρονική διεύθυνση του κ. Νούσκαλη, τη δικιά μου και τον αριθμό του φαξ της τηλεόρασης 4Ε. Μέχρι την άλλη συνάντηση να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.